Καλησπέρα σας αγαπητοί μας φίλοι. Καλώς ήρθατε στην Ήρεμη Δύναμη. Είμαι η Ιωάννα Κασίδη και σήμερα η εκπομπή μας φιλοξενεί το Γενικό Γραμματέα Σκοπευτικού Συλλόγου Αστυνομικών Θεσσαλονίκης. Κοντά μας είναι ο κύριος Γιώργος Πετρουλίδης και πάμε να τον γνωρίσουμε και να τον καλωσορίσουμε. Καλησπέρα Ιωάννα μου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση στην εκπομπή σου. Μου άρεσε πάρα πολύ που με κάλεσε σήμερα για να μπορέσω να μιλήσουμε για το σκοπευτικό, αλλά και την εκπαίδευση που έχουν οι σκοπευτές της πρακτικής σκοποβολής και γενικότερα όλων των αστυνομικών. Φυσικά και εμείς χαιρόμαστε που σε έχουμε εδώ κοντά μας, Γιώργο, να μιλάμε στον ελληνικό. Ναι, και να πούμε βασικά ότι είσαι ένας πρωταθλητής της σκοποβολής, αν και αστυνομικός, έχεις πάρει πάρα πολλές διακρίσεις, έτσι. Βεβαίως. Συμμετείχες στο Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα της πρακτικής σκοποβολής. Μίλησέ μας λίγο γι' αυτό. Το Σεπτέμβριο του 2023 συμμετείχα στο Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα που έγινε στην Κόρινθο ως μέλος της εθνικής ομάδας. Οπότε πήγαμε εκεί και τα καταφέραμε πάρα πολύ καλά. Άρα δηλαδή έφτασες να βαθμολογηθείς ως μέλος της εθνικής ομάδας και να πάρεις τις διακρίσεις σου. Ποιες είναι αυτές οι διακρίσεις σου που πήρες στην πρακτική σκοποβολή? Για να μπορέσει να μπει κάποιο στην εθνική ομάδα, θα πρέπει να ακολουθήσει το πρωτάθλημα κύπελλο πρακτικής σκοποβολής που διεξάγεται σε όλη την Ελλάδα και να ακολουθήσει τους 4 level 3 δυσκολίας αγώνες συν το Πανελλήνιο. Οπότε για να μπορέσει να μπει στην εθνική ομάδα, θα πρέπει να κερδίσει μία από τις πρώτες 3 θέσεις στους 4 αγώνες και στο Πανελλήνιο για να μπορέσει να μπει στην εθνική και να πάει να παίξει στο πανευρωπαϊκό. Συγχαρητήρια, Γιώργο. Εγώ θα ήθελα να σε ρωτήσω πώς είναι να κερδίζει ένας αστυνομικός και να παίρνει αυτές τις διακρίσεις που έχεις εσύ. Δεν είναι εύκολο πράγμα. Ένας αστυνομικός και με το μισθό που παίρνει είναι δύσκολο πράγμα να ακολουθήσει το πρωτάθλημα, αλλά χρειάζεται επιμονή και πάρα πολύ χρόνο για να ασχοληθεί με το άθλημα. Φυσικά χρειάζεται επιμονή, σε όλα χρειάζονται επιμονή, γιατί έτσι μπορείς να κατακτήσεις οποιοδήποτε στόχο βάλεις στο μυαλό σου. Έτσι. Έτσι ακριβώς. Πώς το ονειρεύτηκες όλο αυτό και το υλοποίησες? Εγώ είμαι αστυνομικός 25 χρόνια τώρα. Οπότε το 2006 ξεκίνησα την πρακτική σκοποβολή, έχοντας στο μυαλό μου ότι είμαι καλός στα όπλα. Αλλά από ό,τι κατάλαβα δεν ήμουνα. Ξεκίνησα την πρακτική σκοποβολή για να μπορέσω να γίνω καλύτερος και να εξοικειωθώ καλύτερα με το αντικείμενο. Εδώ τώρα θα σε ρωτήσω από πού σου ήρθε αυτή η έμπνευση για να κάνεις αυτό το όνειρό σου, να το υλοποιήσεις και να το κάνεις στόχο. Ποιος ήταν ο στόχος? Ο στόχος μου ήταν να γίνω καλύτερος και να εξοικειωθώ καλύτερα με το αντικείμενο που λέγεται όπλο, έτσι ώστε να μπορέσω να το χρησιμοποιώ με ασφάλεια και σε κάθε περίπτωση να μην υπάρχει κάποιο πρόβλημα σε μένα. Άρα δηλαδή εδώ μιλάμε ότι είσαστε μια επίλεκτη ομάδα, γιατί συμπεριλαμβάνει πολλά άτομα αυτή η ομάδα, και θα ήθελα λίγο να μου πεις για πόσα μέλη έχει αυτή τη στιγμή ο Σκοπευτικός Σύλλογος και να αναφέρουμε λίγο και πώς έγινε ο σύλλογος. Ο Σκοπευτικός Σύλλογος δημιουργήθηκε το 2017 με τη βοήθεια του Σωματείου και του Προέδρου του κυρίου Τσαϊρίδη Θόδωρου. Οπότε στήθηκε μια ομάδα γύρω στους 10. Συγχαρητήρια να πούμε γύρω στους 10, για την πρωτοβουλία. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Ιωάννα μου. Στήθηκε μια ομάδα 10 ατόμων τα οποία ασχολούνταν με τα όπλα και στήσαμε έναν σκοπευτικό σύλλογο για τους αστυνομικούς για να μπορούν να έρχονται οι αστυνομικοί να κάνουν την προπόνησή τους εκεί πέρα. Φυσικά η προπόνηση διεξάγεται στο δικό σας χώρο, να το πούμε αυτό, που είναι στο αστυνομικό μέγαρο Θεσσαλονίκης, έτσι. Και τι περιλαμβάνει αυτή η εκπαίδευση, σε πόσο χρονικό διάστημα μπορεί κάποιος αστυνομικός σκοπευτής να είναι σε θέση να χειριστεί και το όπλο, αλλά και να μπορέσει να βγει με ασφάλεια και να πάρει κάποια πρωτοβουλία. Πολύ βασικό εδώ. Η εκπαίδευση ενός σκοπευτή και ενός αστυνομικού δεν σταματάει καθόλου. Είναι συνεχής για να μπορέσει να είναι καλός σε ένα όπλο. Συνέχεια εκπαιδεύεται και στο σκοπευτήριο αλλά και στην αστυνομία για να μπορέσει να βγει έξω με ασφάλεια και να μην κάνει κακή χρήση αυτού του οπλισμού.
Σαφώς χρειάζεται η προετοιμασία, η συνεχή προετοιμασία. Φυσικά και πρέπει να κάνεις προπόνηση και εκπαίδευση, ειδικά πάνω στο όπλο που έχει άμεση σχέση με την ανθρώπινη ζωή και πώς το χειριζόμαστε. Όμως, εγώ θα ήθελα να σε ρωτήσω, έρχεται ένας νεοσύλλεκτος αστυνομικός, έτσι. Πόση διάρκεια δίνεις για να μπορέσει να είναι έτοιμος, έτσι ώστε να μπορεί να μάθει τους απλούς χειρισμούς μέχρι να μπορεί να είναι άμεσα έξω μαζί με ένα όπλο και να μπορεί να το χειριστεί? Ποιο είναι αυτό το διάστημα που δίνεις? Η εκπαίδευση που προσφέρουμε εμείς στο Αστυνομικό Σκοπευτικό Σύλλογο είναι συνεχής, δεν σταματάει. Οπότε, όσο περισσότερο χρόνο βάλει ένας αστυνομικός, μπορεί να έρχεται και 1 και 2 και 3 φορές την εβδομάδα. 2 ώρες, 3 ώρες και να ασχολείται με το συγκεκριμένο πράγμα. Μόνο έτσι θα μπορέσει να γίνει καλός και να μπορέσει να αποκτήσει τις γνώσεις που χρειάζεται για να μπορέσει να βγει έξω από το πεζοδρόμιο και να λειτουργεί με ασφάλεια. Φυσικά, φυσικά. Εγώ θα ήθελα εδώ τώρα να ρωτήσω ποια είναι τα μέσα που διαθέτει η ελληνική αστυνομία για την εκπαίδευση των αστυνομικών και των εκπαιδευτών. Τα μέσα που διαθέτουμε εμείς στην υπηρεσία με αυτή τη στιγμή είναι ένας πολύ ωραίος εξομοιωτής που έχουμε της εταιρείας Laser Ammo. Εκεί κάνουμε την προπόνησή μας και εκεί εκπαιδεύουμε και τους συναδέλφους. Εδώ θέλω να μου εξηγήσεις λίγο για αυτόν τον προσομοιωτή και να πούμε λίγα πράγματα όσον αφορά αυτή τη συγκεκριμένη τεχνική και πώς γίνεται, δηλαδή πώς γίνεται η εκπαίδευση με αυτό το συγκεκριμένο προσομοιωτή, από πού έχει έρθει και αν είναι χορηγία. Ο συγκεκριμένο σύστημα είναι χορηγία. Το 2022... Ένα πολύ καλό μήνυμα αυτό, σε διακόπτω εδώ για τους φίλους που μας βλέπουν. Το 2022 προσπαθήσαμε εγώ και ένας ακόμα συνάδελφός μου να φέρουμε έναν εξομοιωτή στην υπηρεσία μας για να μπορέσουν οι συνάδελφοι να έχουν την κατάλληλη εκπαίδευση. Το καταφέραμε. Μπράβο σας. Οπότε έχουμε φτιάξει μια αίθουσα στην οποία έρχονται και εκπαιδεύονται πάρα πολύ καλά οι συνάδελφοί μας. Είναι μια πολύ ασφαλής εκπαίδευση, ναι, χωρίς να χρησιμοποιούμε πραγματικά όπλα και μπορεί ο αστυνομικός να έρθει να εκπαιδευτεί με ασφάλεια σε ένα χώρο ο οποίος θα του μάθει όλα τα βασικά της σκοποβολής. Εδώ, Γιώργο, τώρα, αφόσον μου έδωσες την πάσα για τα όπλα, θα μιλήσουμε, γιατί μας έχεις φέρει εδώ κοντά μας στο στούντιο, έχουμε 3 όπλα, έτσι. Αυτά δεν είναι κανονικά όπλα, να εξηγήσουμε τους φίλους που μας βλέπουν. Και έχουμε το πρώτο όπλο εδώ, το οποίο είναι πλαστικό, έτσι. Δεν έχει σφαίρες. Λειτουργεί με μπαταρία, έτσι, έχει ένα γεμιστήρα ο οποίος γεμίζει με την μπαταρία και δεν έχει όπληση. Σωστά, πολύ σωστά. Έτσι, είναι ένα όπλο που εκπαιδεύεται κάποιος στον προσομοιωτή που έχετε στην ελληνική αστυνομία. Σωστά, ναι. Έτσι, για πες μας λίγο για αυτό το όπλο που κρατώ. Στην εκπαίδευση που κάνουμε στους σκοπευτές αλλά και στην ελληνική αστυνομία έχουμε διάφορα όπλα. Η εκπαίδευση στα όπλα πάει κλιμακωτά. Ξεκινάμε με ένα όπλο το οποίο λειτουργεί με μπαταρία και δεν έχει παλινδρόμηση ούτε όπληση. Οπότε μαθαίνουμε στον σκοπευτή να κρατάει σωστά το όπλο, να ευθυγραμμίζει τα σκοπευτικά του και να πατάει σωστά τη σκανδάλη. Και συνέχεια προχωράμε στο δεύτερο όπλο που έχει μπροστά σου, Ιωάννα. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα όπλο το οποίο και αυτό έχει γεμιστήρα. Σωστά. Αυτό λειτουργεί όμως με αέριο, έτσι. Αυτό όμως έχει όπληση. Σωστά. Πολύ λοιπόν, σωστά. Για πες μας λίγο για αυτό εδώ το όπλο τώρα που κρατώ στα χέρια μου. Αυτό είναι λίγο καλύτερο από αυτό, θα έλεγα, σε σχέση με το βάρος και με την όπληση που έχει. Δεν έρχεται λίγο πιο πολύ στο πραγματικό. Ναι. Εδώ τώρα έχουμε ένα όπλο το οποίο ρίχνει συνεχόμενες βολές. Είναι σταδιακές οι βολές που ρίχνει. Τι μας δίνει αυτό το όπλο? Έχουμε συνεχόμενες βολές. Ναι. Οπότε στο συγκεκριμένο, αφού ξεφύγαμε από το πρώτο που δεν είχε όπληση, πήγαμε στο δεύτερο όπλο το οποίο λειτουργεί με αέρα, όπως είπες, και έχει και όπληση αλλά και παλινδρόμηση. Με κάθε πάτημα της σκανδάλης λειτουργεί το κλίστρο του βγάζοντας έναν ήχο και ένα κρότο. Έτσι. Πολύ ωραίο αυτό, γιατί έτσι ο εκπαιδευόμενος καταλαβαίνει, έχει μία άμεση επαφή με το θόρυβο που κάνει, έτσι, το βάρος που έχει και τις κινήσεις που είναι για να οπλίσει. Πλησιάζουμε δηλαδή όσο δυνατόν γίνεται προς το πραγματικό. Έτσι. Σιγά σιγά και κλιμακωτά. Λοιπόν, τώρα εδώ έχουμε ένα πιο βαρύ όπλο. Βεβαίως. Έχουμε ένα πιο βαρύ όπλο έτσι. εδώ. Αυτό είναι όπλο. Πάλι με γεμιστήρα. Πάλι με αέρα δουλεύει. Πάλι είναι με
όπληση. Έτσι, και εδώ τώρα τι έχουμε? Εδώ έχουμε ένα όπλο το οποίο στο βάρος του έρχεται στο πραγματικό όπλο, Ναι. το οποίο πάλι λειτουργεί με λέιζερ και με αέριο. Ναι. Και χρησιμοποιείται, εγώ το χρησιμοποιώ στη δικιά μου προπόνηση για να μπορέσω να παίξω στο Πανελλήνιο που είναι τώρα τον Ιούνιο στα Ιωάννινα. Από ποια απόσταση μπορεί να ρίξει αυτό το όπλο? Το συγκεκριμένο όπλο ρίχνει στα 10 μέτρα. Στα 10 μέτρα. Σε αυτήν την απόσταση έχουμε στήσει τον εξομοιωτή μας, αλλά και τα στοχάκια που έχεις μπροστά σου. Μάλιστα. Άρα δηλαδή έχει και ποσοστό επιτυχίας αυτό το όπλο. Βεβαίως, ναι. Πάρα πολύ ωραία. Εδώ τώρα, από τη στιγμή που έχουμε πει για τα 3 όπλα που μας έχεις φέρει, και να πούμε ότι είναι όπλα τα οποία χρησιμοποιούνται στην εκπαίδευσή σας, όμως υπάρχει και όπλο, όπως είναι αυτό εδώ πέρα, που χρησιμοποιείται και από τους αστυνομικούς. Βεβαίως, έτσι. ναι. Λοιπόν, εδώ τώρα όμως έχουμε και κάποιες διαφορετικές, να το πούμε, εναλλαγές που έχετε στην εκπαίδευσή σας, και μία από αυτές είναι τα φωτάκια. Έτσι. Εδώ έχουμε ένα φωτάκι, να δει ο κόσμος, που το πατάμε, ανοίγει το άλλο. Έτσι. Για εξήγησέ μας λίγο τι είναι αυτά τα φωτάκια, σε τι χρησιμεύουν στην εκπαίδευσή σας και πώς τα βάζετε κάτω, γιατί εγώ τα είδα, όμως ο κόσμος πρέπει να ξέρει και να έχει μία εικόνα. Βεβαίως. Ιωάννα, με το σύστημα BlazeBot που ονομάζεται τα φωτάκια που έχεις μπροστά σου, τα χρησιμοποιούμε για να βοηθήσουμε στους αστυνομικούς να χτίσουν αντιληπτική ικανότητα. Δηλαδή, τα χρησιμοποιούμε σε κάποιες ασκήσεις μέσα στον εξομοιωτή, αλλά και εκτός εξομοιωτή, στο πεδίο βολής, για να μπορέσουν οι αστυνομικοί να έχουν οπτική εικόνα, το πού ακριβώς βρίσκεται το φωτάκι, να μπορέσουν να το σβήσουν ή για να αναγνωρίσουν το στόχο τους, για να κάνουν χρήση των όπλων τους. Άρα δηλαδή αυτά, Γιώργο, τα βάζετε κάτω, έτσι. Ναι. Νομίζω ότι υπάρχει μία ρύθμιση από το κινητό που γίνεται αυτό. Βεβαίως, όλα είναι με Bluetooth και με μια εφαρμογή που την οποία λειτουργούμε στο κινητό μας. Και πόση ώρα μπορείτε να τα αλλάξετε αυτό και σε πόσες διαφορετικές σκηνές μπορείτε να τα συμπεριλάβετε? Μπορούμε να ρυθμίσουμε το χρόνο αλλά και το χρώμα. Οπότε ο κάθε αστυνομικός να έχει το δικό του χρώμα αλλά και το χρόνο που θέλουμε εμείς να το χτυπήσει. Μάλιστα. Άρα δηλαδή έχει και εναλλαγές στα χρώματα. Βεβαίως, ναι. Έτσι. Τώρα εδώ έχουμε ένα στόχο, ο οποίος είναι ένας στόχος που λειτουργεί με ένα συγκεκριμένο όπλο, με αυτό εδώ. Λειτουργεί και με τα 3 όπλα που έχεις μπροστά σου. Οπότε ο στόχος αυτός είναι, μπορεί να το πάρει οποιοσδήποτε σκοπευτής και να το χρησιμοποιήσει στο σπίτι του για να κάνει ξηρά προπόνηση, που είναι η βάση όλων των σκοπευτών για να γίνουν καλοί. Εδώ να πούμε ότι είναι με υπέρυθρες ακτίνες, έτσι, ναι, έτσι ακριβώς, με υπέρυθρες. Που βλέπεις πού στοχεύεις. Σωστά. Πριν να στοχεύσεις και βλέπεις για να βελτιωθείς αν έχεις φτάσει κοντά στο στόχο ή είσαι παραδίπλα. Έτσι ακριβώς. Αν το πετύχεις, ανάβει. Γι' αυτό είναι και οι υπέρυθρες ακτίνες που μπορείς να δεις και να το κάνεις χρήση και τη νύχτα, που θα είναι ακόμα καλύτερα, για να μπορέσεις να... Δεν ξέρω τώρα αν γίνεται αυτό μέσα στην εκπαίδευσή σας. Είναι υπέρυθρες για να μην βλέπουμε το λέιζερ. Οπότε θα πρέπει ο σκοπευτής να ευθυγραμμίσει σωστά τα σκοπευτικά του επάνω στο στόχο, και όταν τον πετύχει πατώντας σωστά το σκανδάλι, τότε αυτός ανάβει για επιβεβαίωση στο σκοπευτή ότι τον πέτυχε, για να προχωρήσει στον επόμενο. Εδώ τώρα θα φύγουμε από αυτό όλο το κομμάτι της εκπαίδευσης, γιατί πρέπει να αναφέρουμε ότι είσαι και ένας εκπαιδευτής ο οποίος έχει πολλές διακρίσεις, και μία από αυτές τις διακρίσεις είναι και η μίσια που έχουμε εδώ, έτσι. Βεβαίως, ναι. Εδώ τώρα θέλουμε λίγο να εξηγήσεις στον κόσμο τι ακριβώς είναι αυτό και τι αναφέρουμε όταν λέμε αυτή την έννοια. Στην ουσία, μίσια είναι η Διεθνής Ομοσπονδία Εκπαιδευτών, στην οποία ανήκει η πρακτική σχοβολία. Μέσα από την Διεθνή Ομοσπονδία Εκπαιδευτών έχει βγει ένα εγχειρίδιο και πολλά άλλα. Το πρώτο βασικό εγχειρίδιο είναι η βασική εκπαίδευση ασφαλείας των όπλων. Μάλιστα. Και μαθαίνει σε έναν σκοπευτή πώς να χειρίζεται με ασφάλεια των όπλων, αλλά και να προχωρήσει στα βασικά μαθήματα της πρακτικής σχοβολής, τα οποία θα είναι η βάση του για να γίνει ένας καλός αθλητής. Άρα εδώ μέσα είναι όλες οι οδηγίες που αφορούν το σκοπευτή, έτσι ώστε να πάρει τις κατάλληλες καταδακτήριες για να μπορέσει να τα εφαρμόσει αύριο μεθαύριο στην εκπαίδευσή του. Έτσι ακριβώς. Είναι οι γνώσεις τις οποίες θα πρέπει να έχει πάρει για να μπορέσει να προχωρήσει σαν αθλητής και να μάθει να χειρίζεται σωστά τα όπλα και με ασφάλεια. Υπάρχει κάτι που θα άλλαζε στην εκπαίδευσή σας? Θα ήθελα πάρα πολύ, Ιωάννα μου, να έχουν όλοι οι σύλλογοι έναν εξομοιωτή σκοποβολής ή έστω και μικρά στοχάκια, για να μπορέσουν να μαθαίνουν στους καινούριους σκοπευτές
με ασφάλεια το χειρισμό των όπλων. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που λες, γιατί οι σκοπευτές έχουν άμεση σχέση με την ασφάλεια του πολίτη και εδώ πρέπει να πούμε ότι ο πολίτης είναι πάρα πολύ καλά πλαισιωμένος από ειδικές δυνάμεις που υπάρχουν στο σώμα σας και είναι πολύ δυνατές έτσι ώστε να μπορούν να νιώθουν ασφάλεια. Εγώ πάντως νιώθω μετά από αυτά που είδα και θα ήταν χρήσιμο, πάρα πολύ χρήσιμο και το ακούνε οι φίλοι μας εδώ για αυτή τη χορηγία που δόθηκε και συγχαρητήρια στον κύριο που πήρε αυτή την πρωτοβουλία γιατί βοήθησε το σώμα το δικό σας να γίνει ακόμα καλύτερο, να έχει πιο δυνατή εκπαίδευση, πιο πλαισιωμένη σωστά με αυτό τον προσομοιωτή ο οποίος έχει έρθει από την Αμερική, έτσι, να το πούμε και αυτό. Ναι, και θα θέλαμε λίγο να μας πεις για αυτό το συγκεκριμένο προσομοιωτή μετά από αυτό που δείξαμε και αναφέραμε. Ο συγκεκριμένος εξομοιωτής είναι το πιο φθηνό σύστημα που μπορούσαμε να πάρουμε. Έχει στην ουσία γύρω στα 11 με 12 χιλιάρικα ευρώ. Για να μπορέσουμε να το βάλουμε μέσα, βρήκαμε κάποιον ο οποίος μας βοήθησε πάρα πολύ σε αυτό το θέμα, πλήρωσε από μόνος του τα χρήματα και μπορέσαμε να τον έχουμε εδώ κοντά μας. Φτιάχνεται στο Ισραήλ και πολίτες στην Αμερική και στην Σουηδία. Οπότε συνεννοηθήκαμε μαζί τους και πήραμε τον πρώτο εξομοιωτή που ήρθε ποτέ στην Ελλάδα από αυτούς εδώ σε εμάς. Πόσοι προσομοιωτές υπάρχουν στην Ελλάδα? Από αυτή την εταιρεία αυτή τη στιγμή υπάρχουν 3 και είναι μόνο στις αστυνομικές διευθύνσεις. Τους θεωρείς λίγους? Ναι, τους θεωρώ πάρα πολύ λίγους. Θα έπρεπε να έχει κάθε αστυνομική διεύθυνση το δικό της. Είναι πάρα πολύ βασικό αυτό που λες τώρα, Γιώργο, γιατί πάει να πει ότι αυτό ακριβώς το συγκεκριμένο λείπει από το δικό σας σώμα που είναι άρρηκτα συνδεδεμένο με την ασφάλεια, με την καλή σας εκπαίδευση και με ό,τι συμπεριλαμβάνει την υπηρεσία, έτσι. Τι πιστεύεις ότι θα ήταν χρήσιμο εκτός από αυτό να έχει το σώμα? Το σώμα εδώ σε εμάς στην Θεσσαλονίκη θα ήθελε να έχει ένα εκπαιδευτικό κέντρο. Ένα εκπαιδευτικό κέντρο το οποίο θα έχει μέσα 50-60 εκπαιδευτές και να δέχεται γύρω στα 100-150 άτομα καθημερινά αστυνομικούς για να μπορέσει να τους εκπαιδεύει. Πολύ σημαντικό αυτό, πάρα πολύ σημαντικό και μακάρι ευχής έργων να γίνει αυτό γιατί νομίζω ότι θα ήμασταν πάρα πολύ καλά οργανωμένοι. Φυσικά χρειάζεται αυτό στο σώμα γιατί όπως και να έχετε να κάνετε με την ασφάλεια του πολίτη. Καθημερινά έρχεστε αντιμέτωποι με πάρα πολλές διαφορετικές περιπτώσεις που κρίνεστε να πάρετε την απόφαση και να λειτουργήσετε σωστά και ακέραια σε κάθε διαφορετικό συμβάν που υπάρχει, στη βάρδιά σας, έτσι ώστε από αυτά που ακούμε καθημερινώς και δόξα τω Θεώ δεν είναι λίγα, έχουμε αρκετά και να μην πούμε τώρα ότι είναι δολοφονίες, ότι είναι κακοποιήσεις, ότι είναι ληστείες και πάρα πολλά. Άρα δηλαδή το σώμα σας έρχεται αντιμέτωποι είσαστε με την καθημερινότητα και με κάθε διαφορετικό συμβάν που γίνεται. Τι γίνεται εδώ όταν κρίνεστε να πάρετε απόφαση και να λειτουργήσετε κέραια στη συγκεκριμένη στιγμή, γιατί εδώ θα αναφέρουμε και για ένα συμβάν που είχε στο βιογραφικό σου. Οι αποφάσεις που παίρνουν αστυνομικοί έξω σε ένα συμβάν είναι αποφάσεις των 2 δευτερολέπτων. Οπότε μέσα σε 2 δευτερόλεπτα θα πρέπει να πάρεις μια απόφαση ζωής ή θανάτου και θα κρίνει το αποτέλεσμά της το τι θα γίνει μετά και αργότερα μαζί σου. Πολύ μικρό η διάρκεια που πρέπει να πάρεις μία απόφαση η οποία θα είναι για να καλύψεις τη δική σου τη ζωή και τη ζωή του πολίτη, έτσι, του Έλληνα πολίτη. Και εδώ θα αναφέρουμε τώρα για το συμβάν που είχες το 2010, τότε άνοικες στην ΟΠΚΕ και βέβαια πρέπει να πούμε ότι ήταν ένα τραγικό συμβάν. Φυσικά για μας όλους είχε μια πολύ καλή κατάληξη, όμως κρίθηκες να πάρεις μία απόφαση η οποία ήταν δευτερολέπτων όπως μας εξηγείς
και ήταν απόφαση ζωής και θανάτου σε ένα πραγματικό Far West που εξελίχθηκε το 2010 σε ένα σούπερ μάρκετ μιας μεγάλης γνωστής αλυσίδας, που είχες να αντιμετωπίσεις έναν κακοποιό, ένα σεσημασμένο κακοποιό με διεθνές ένταλμα σύλληψης, ο οποίος βρέθηκε μπροστά σου, στη βαρδιά σου, και είχες και δίδυμο μαζί που πήγατε στο συμβάν. Και για πες μας λίγο πώς έφτασες να εξουδετερώσεις το στόχο και τι ήταν όλο αυτό. Το 2010 Ιώνα μου, και ενώ υπηρετούσα στις ομάδες πρόληψης καταστολής εγκληματικότητας, στις 10 παρά 10 το βράδυ δεχτήκαμε μια κλήση για μια ληστεία που γινόταν στο σούπερ μάρκετ. Γινόταν ήδη ληστεία. Ήταν το πράτεστε εκείνη τη στιγμή και είχαμε ενημερωθεί από πολίτες ότι γίνεται ταύτη Ε52. Έτσι λέμε δηλαδή τη ληστεία σε εμάς. Πώς λέγεται? Ε52. Μάλιστα. Λοιπόν, κληθήκαμε να φύγουμε. Σε 5 λεπτά από την Πολύχνη βρισκόμασταν στο σούπερ μάρκετ απ' έξω, ενώ ο ληστής ήταν μέσα και ενεργούσε στη ληστεία. Μαζί με άλλους συναδέλφους μου, την ώρα που βγήκε ο ληστής, προσπαθήσαμε να τον σταματήσουμε, αλλά αυτός δεν άκουγε. Αναγκαστήκαμε να κάνουμε. Άρα, δηλαδή, πρώτα να πούμε ότι είχατε μία συνομιλία. Δώσαμε τις απαραίτητες εντολές στον ληστή, αλλά αυτός δεν άκουγε. Για κάποιο λόγο δεν συνέχισε να κάνει αυτό που κάνει. Όταν βγήκε, αναγκαστήκαμε να κάνουμε χρήση των όπλων μας στον αέρα, αλλά και πάλι δεν σταμάτησε. Οπότε στη συνέχεια, αφού πρώτα ενήργησε εναντίον μας, αναγκαστήκαμε να κάνουμε χρήση των όπλων μας και να εξουδετερώσουμε την απειλή. Πριν όμως γίνει αυτό, αυτός στην πορεία μας πέταξε μια χειροβοβίδα. Άρα δηλαδή ήταν και οπλισμένος. Ήταν οπλισμένος και είχε βαρύ οπλισμό μαζί του και τον χρησιμοποίησε εναντίον μας. Μάλιστα. Πώς ήταν όταν είδες όλο αυτό το σκηνικό μπροστά σου, δηλαδή η απόφαση που πήρες, γιατί έπρεπε να λήξει αυτό το συμβάν, έπρεπε ή αυτός να ρίξει εσένα ή εσύ αυτόν. Ένας από τους δύο θα πετύχαινε το στόχο. Για πες μας λίγο, εκείνη τη στιγμή που είναι σε κλάσματα δευτερολέπτων, τι αποφασίζεις, πόσο συγκεντρωμένος είσαι στο στόχο σου, έτσι ώστε να εξουδετερώσεις την απειλή που έχεις απέναντί σου? Η εκπαίδευση που κάνει ο κάθε αστυνομικός βγαίνει και στο πεδίο την ώρα ενός τρεσογόνου περιστατικού. Εκείνη τη στιγμή ο ενεργόν αστυνομικός δεν σκέφτεται. Η εκπαίδευση που έχει κάνει βγαίνει μηχανικά. Οπότε όταν θα του συμβεί κάποιο τέτοιο συμβάν, αν έχει εκπαιδευτεί σωστά, θα ενεργήσει σωστά. Αν δεν έχει εκπαιδευτεί σωστά, θα πάρει τη λάθος απόφαση με τα λάθος αποτελέσματα. Υπάρχει αυτό το ενδεχόμενο να μην έχει εκπαιδευτεί σωστά από τη στιγμή που εκπαιδεύεστε και πρέπει να είσαστε άρρηκτα έξω ετοιμοπόλεμοι? Δεν είναι όλοι οι αστυνομικοί εκπαιδευμένοι σωστά, δεν δίνουν την απαραίτητη προσοχή στα μαθήματα και δεν ασχολούνται με όλα όσα αντικείμενα τους δίνει η ελληνική αστυνομία. Οπότε κάθε αστυνομικός εκπαιδεύεται και μόνος του, εκτός από την αστυνομία. Γι' αυτό έγινε και ο Σκοπευτικός Σύλλογος, για να μπορέσουν να έρθουν οι συνάδελφοι οι οποίοι ασχολούνται και θέλουν να μάθουν, να εκπαιδεύονται με το αντικείμενο. Αυτό φυσικά δεν είναι πάρα πολύ καλό, δεν ακούγεται πάρα πολύ καλό, όμως ελπίζουμε ότι κάποιος που θέλει να είναι σε αυτό το σώμα πρέπει οπωσδήποτε να λαμβάνει και να κάνει σωστή χρήση του συγκεκριμένου όπλου, γιατί έχει να κάνει με την ελληνική κοινωνία και εμείς οι Έλληνες πολίτες πρέπει να νιώθουμε αυτή την ασπίδα, η οποία πρέπει να είναι σε καθημερινή βάση 24 ώρες το 24ωρο. Θεωρώ ότι πρέπει να γίνει πιο συγκεκριμένη η εκπαίδευση και να γίνονται κάποιοι όχι διαγωνισμοί, να λαμβάνουν χώρα κάποιες σοβαρές οδηγίες, οι οποίες πρέπει να τηρούνται στο συγκεκριμένο σκοπευτικό σύλλογο, που είναι σε αυτό το σώμα. Μιλάμε για ένα σώμα το οποίο καλύπτει όλη την Ελλάδα, όλη τη χώρα. Άρα δηλαδή οι Έλληνες πρέπει να νιώθουμε και περήφανοι, αλλά και ασφαλείς. Τι θα έλεγες εσύ, ποια θα ήταν η άποψή σου για το σώμα? Για το σώμα της ελληνικής αστυνομίας? Ναι. Η ελληνική αστυνομία βοηθάει πάρα πολύ εκεί που μπορεί, αλλά θα ήθελε να κάνει παραπάνω πράγματα. Δηλαδή, η εκπαίδευση των αστυνομικών να γίνεται σε πιο τακτά χρονικά διαστήματα και να τους δίνει και μεγαλύτερο αριθμό φυσικίων για να μπορέσουν να ρίξουν. Τα φυσίγγια είναι αυτά που χρησιμοποιείτε στο σκοπευτήριο? Τα φυσίγγια, αυτά που χρησιμοποιούν στο σκοπευτήριο, τα πληρώνουμε μόνοι μας.
αυτά που χρησιμοποιείτε στον προσομοιωτή. Στον προσομοιωτή δεν χρησιμοποιούμε φυσίγγια, χρησιμοποιούμε μόνο τις μπαταρίες και τον αέρα. Ναι. Τα οποία τα δίνει η υπηρεσία μας, τα δίνει η υπηρεσία αυτή. Άρα δηλαδή τα φυσίγγια που είπες όταν αναφέρθηκε στα φυσίγγια, τι είναι τα φυσίγγια? Τα φυσίγγια που ρίχνει ένας αστυνομικός είναι κάθε 2 χρόνια 50 σφαίρες. Οπότε άρα δηλαδή στο κέντρο αριθμός που κάνετε την εκπαίδευση, έτσι ακριβώς, ναι. Έτσι, που βρίσκεται στη Θέρμη. Στη Θέρμη, ναι. Στη Θέρμη. Για εκείνα τα φυσίγγια δηλαδή αναφέρθηκες. Έτσι ακριβώς, ναι. Πάρα πολύ ωραία. Στη συντηρητική εκπαίδευση των αστυνομικών χρησιμοποιούμε 50 φυσίγγια μόνο, τα οποία είναι αριθμός που δεν είναι αρκετός για να μπορέσει να μάθει να χειριστεί κάποιος σωστά το όπλο και με ασφάλεια. Είναι σοβαρό αυτό, άρα δηλαδή κάθε αστυνομικός έχει κάποιες συγκεκριμένες ώρες που πηγαίνει για εκπαίδευση εκτός Θεσσαλονίκης, στη Θέρμη, σε ένα κέντρο σκοπευτικό που έχετε εκεί από το σώμα, που κάνετε εκεί την εκπαίδευσή σας. Άρα έχουμε κάθε αστυνομικό με τα συγκεκριμένα φυσίγγια που κάνει την εκπαίδευσή του. Θα ήθελες δηλαδή να είναι περισσότερες ώρες εκπαίδευσης, περισσότερες βολές και περισσότερα στάδια, έτσι ώστε να μπορέσει να τα περάσει για να είναι ένας σκοπευτής με όλη την σημασία της λέξεως. Θα πρέπει οι αστυνομικοί στη συντηρητική τους εκπαίδευση να αξιολογούνται περισσότερο από τους υπόλοιπους φορείς, όπως είναι λιμενικό κέντρο, γιατί χρησιμοποιούν το όπλο κάθε μέρα μαζί τους. Και θα πρέπει να τα χρησιμοποιήσουν ανά πάσα ώρα και στιγμή. Οπότε τα φυσίγγια πρέπει τουλάχιστον να είναι 200 και να κάνουν μία φορά το χρόνο τουλάχιστον εκπαίδευση. Μπορεί να αλλάξει αυτό? Πιστεύω ότι αργά ή γρήγορα θα αλλάξει. Βλέποντας την εγκληματικότητα να ανεβαίνει, θα αλλάξει και η εκπαίδευση του αστυνομικού προσωπικού και θα πάει προς το καλύτερο. Το ευχόμαστε αυτό, γιατί πρέπει να είσαστε πολύ καλά προετοιμασμένοι για πάνε ενδεχόμενο, γιατί είναι πάρα πολλά και η κοινωνία βλέπουμε ότι έχει συνεχή διαφορετικά πρότυπα. Έχουμε ξεφύγει και πρέπει να γίνουμε λίγο πιο προσεγμένοι στην ασφάλεια του πολίτη, γιατί έχει να αντιμετωπίσει πάρα πολλά συμβάντα και τα βλέπουμε και τα ακούμε και είναι τραγικά αυτά που γίνονται. Οπότε δηλαδή θα ήθελα εδώ να μου πεις την άποψη που έχει ο πολίτης για το σώμα. Τι πιστεύεις εσύ? Ιωάννα μου, ο πολίτης έχει λανθασμένη άποψη για το σώμα μας. Έχει μια άποψη Αυτή είναι η ερώτηση που σου κάνω, είναι κέραια, γιατί υπάρχουν κάποια σενάρια τα οποία είναι παλαιάσκοπης, τα οποία έχουν υποθεί πριν αρκετά χρόνια, και αυτό, επειδή θέλω να πω για το σώμα, πρέπει να αλλάξει, γιατί φυσικά έχετε γίνει ακόμα καλύτεροι και δεν μπορεί μία εικόνα η οποία είναι παλαιά στα χρόνια να ακολουθείτε στα σημερινά μας χρόνια, έχοντας ξεπεράσει όλα αυτά και κάνοντας και μία άλλη εκπαίδευση και με πιο δυνατά μέσα. Γι' αυτό σε ρωτάω, θα ήθελα να απευθυνθείς και να μου πεις για ποιο λόγο και γιατί πιστεύεις και αν θα αλλάξει αυτό. Πιστεύω ότι οι Έλληνες αστυνομικοί μπορούν να βοηθήσουν τον κόσμο, θέλουν να προστατέψουν όλους τους πολίτες, θέλουν να είναι καλά εκπαιδευμένοι και να αλλάξει η εικόνα η οποία είναι από παλιά άσχημη. Δεν είναι οι άνθρωποι που θα βγαίνουν έξω, θα χτυπούν, θα πυροβολούν ή θα κάνουν πράγματα τα οποία δεν είναι σωστά. Το τονίζουμε αυτό, δεν είναι έτσι το σώμα. Είναι οι άνθρωποι οι οποίοι θα μπουν μπροστά, θα ρισκάρουν τη ζωή τους, μην ξέροντας αν θα γυρίσουν την επόμενη στιγμή στο σπίτι τους και η οικογένειά τους δεν ξέρει αν θα τους δει ή όχι. Οπότε το μόνο πράγμα που κάνουν οι αστυνομικοί είναι να έχουν μικρό μισθό και να ρισκάρουν τη ζωή τους για άλλους ανθρώπους που δεν τους ξέρουν. Πάρα πολύ βασικό αυτό που το τόνισες και για το μισθό, γιατί εδώ έχουμε να κάνουμε με οικογενειάρχηδες οι οποίοι φεύγουν από το σπίτι τους, πηγαίνουν στην υπηρεσία τους να παρέχουν τη δική τους συμβολή στο σώμα το συγκεκριμένο για τις παροχές που χρησιμοποιεί το σώμα για την ασφάλεια του κάθε πολίτη και πραγματικά δεν ξέρουν τι θα αντιμετωπίσουν και αν ξαναγυρίσουν πίσω στην οικογένεια. Άρα είναι άξιο συγχαρητηρίων και θεωρώ ότι η εικόνα αυτή πρέπει να αλλάξει. Είναι ένα λάθος πρότυπο το οποίο ακολουθείται μέχρι και σήμερα. Έχουμε να κάνουμε με άξιους ένστολους οι οποίοι χρησιμοποιούν τη ζωή τους πολλές φορές και τα βλέπουμε αυτά για να καταδιώξουν, για να έρθουν αντιμέτωποι με ληστές,
με διάφορους κακοποιούς, με πάρα πολλά, όπως είχες και εσύ αυτό το συμβάν, και κρίνονται να βάλουν μπροστά τη ζωή τους. Σε δεύτερη μοίρα δηλαδή και πρώτα την ασφάλεια του πολίτη. Σημαντικό αυτό, γιατί πρέπει να το τονίσουμε, πρέπει να τονίζουμε τα καλά της υπηρεσίας και να νιώθουμε ότι είμαστε πραγματικά ασφαλείς και καλυμμένοι από όλες τις πλευρές με αυτή την ασπίδα του σώματος. Λοιπόν, άρα εφόσον είπαμε για την άποψη και δώσαμε και το στίγμα του μισθού, που είναι κάτι πολύ βασικό, γιατί πρέπει να ανταμείβεστε πάρα πολύ καλά. Είστε ένα σώμα που εξηγήσαμε τι κάνει και η ανταμοιβή δεν είναι μόνο χρηματική, είναι και ηθική. Πρέπει να λαμβάνουμε υπόψη μας ότι είναι ένα δύσκολο επάγγελμα, ένα επικίνδυνο επάγγελμα και πρέπει να έχει τις ανάλογες απολαβές. Θα χαρούμε πάρα πολύ αν συμβάλλουμε σε κάτι πολύ μικρό αυτή τη στιγμή, όμως να γίνει κάτι πολύ δυνατό και να αλλάξει αυτό. Πραγματικά, Γιώργο, το ευχόμαστε. Εδώ τώρα θα ήθελα να ρωτήσω αν υπήρχε άλλη γυναίκα που ήρθε στο αστυνομικό μέγαρο Θεσσαλονίκης και κατέβηκε σε αυτή την αίθουσα με τον προσομοιωτή, με την αίθουσα εκπαιδεύσεως των σκοπευτών, για να κάνει ρεπορτάζ και να μπορέσει να αναδείξει αυτό που αναδεικνύουμε τώρα εδώ. Άλλη γυναίκα εκτός από σένα, Ιωάννα μου, δεν έχει ενδιαφερθεί για να αναδείξει τον εξομοιωτή που έχουν οι αστυνομικοί και κάνουν εκπαίδευση. Είσαι η πρώτη που ήρθε και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Η όλη προσπάθειά σου δείχνει ότι ενδιαφέρεσαι για το σώμα και ότι θέλεις ό,τι καλύτερο για εμάς. Οπότε άλλη γυναίκα δεν έχουμε δει τόσο δυναμική ώστε να έρθει να μας βοηθήσει σε αυτό το πράγμα. Με μεγάλη μου χαρά, πραγματικά ήταν μια προσωπική πρωτοβουλία που πήρα και τη στήριξα γιατί θεωρώ ότι υπήρχε ένα λάθος πρότυπο προς τα έξω. Έτσι λοιπόν ήρθα σε άμεση επικοινωνία μαζί σου, θεώρησα ότι είσαι ένα αξιόλογο άτομο και είσαι πραγματικά, και το διαπίστωσα, πριν το θεωρούσα, τώρα το διαπίστωσα. Χαίρομαι πραγματικά που μπόρεσα και ανέδειξα όλη σου την προσωπικότητα, φυσικά με ήθος και με αξιοπρέπεια και με σοβαρότητα. Βγάζουμε αυτή την εκπομπή, προσεγμένη εκπομπή, θέλουμε να δώσουμε την ακριβή εικόνα για το σώμα και δεν είναι κάτι άλλο από αυτό που βλέπει ο κόσμος τώρα. Με την πλήρη εκπαίδευση, με την μάχη που δίνετε καθημερινά και με τον αγώνα που κάνετε να βελτιώνεστε και να γίνεστε καλύτεροι. Γι' αυτό λοιπόν χαίρομαι κι εγώ, ήταν και η δική μου τιμή πραγματικά που με προσκάλεσες στο αστυνομικό μέγαρο. Ήρθα, είδα και γνώρισα πραγματικούς ανθρώπους, μαχητές, οι οποίοι κάνουν πολύ καλά τη δουλειά τους και εύχομαι να έρθουν και ανώτερα πράγματα, να μπορέσει και ο αρχηγός και όλοι αυτοί οι φίλοι μας που μας ακούνε να συμβάλλουν στο καλύτερο έργο του σώματος. Τώρα πάμε στα σκοπευτήρια Νάρες και εκεί είχα την τιμή να έρθω μετά από πρόσκλησή σου και πάμε λίγο να αναλύσουμε το σκοπευτήριο, το οποίο βρίσκεται στον Πεντάλοφο, και να πούμε λίγο για τα στάδια που ακολουθείτε εκεί, τους κανόνες που υπάρχουν για να μπορεί να γίνει η εκπαίδευση σωστή, δηλαδή υπάρχουν κάποια στάδια που περνάει ο κάθε σκοπευτής και ρίχνει το στόχο, να πούμε πόσες βολές ρίχνει, πώς είναι οι στόχοι. Υπάρχουν και κριτές εκεί που κάνουν την καταμέτρηση του χρόνου και θα ήθελα λίγο να μας δώσεις μία εικόνα για να μπορέσει να καταλάβει και ο κόσμος πώς ξεκινάτε και πώς φτάνετε στον τελικό νικητή. Στο σκοπευτήριο Νάρες υπάρχουν 10 σκοπευτικοί σύλλογοι αυτή τη στιγμή, ένας εκ των οποίων είναι και ο σκοπευτικός σύλλογος των αστυνομικών υπαλλήλων ΟΖΕΦΣ. Εκεί κάνουμε τις προπονήσεις μας, αλλά κάθε Κυριακή διοργανώνεται αγώνας πρακτικής σχολής, στον οποίο αγώνα μπορούν να πάρουν μέρος όλοι οι σκοπευτές όλων των συλλόγων. Και να πούμε εδώ ότι ο σύλλογος είναι ανοιχτός και για τους πολίτες που θέλουν να δοκιμάσουν, να ρίξουν, να κάνουν μια πρώτη επαφή με το όπλο και πώς είναι η σκοποβολή.
Βεβαίως, βεβαίως. Υπάρχει το προσωρινό ΔΑΗ, το οποίο μπορεί να εκδοθεί για οποιονδήποτε πολίτη και θέλει να έρθει να δει την πρακτική σχολή, το οποίο είναι 48 ώρων και μπορεί να πάρει μέρος ή να κάνει την προπόνησή του κανονικά. Στους αγώνες στείνονται 6 στάδια συνήθως όταν είναι επίπεδου 1, με διάφορες δυσκολίες, τις οποίες θα πρέπει να ξεπεράσει ο κάθε αθλητής. Πολύ ωραία. Προσμετρώνται οι βαθμοί και η ακρίβεια των βολών του και ο χρόνος του, έτσι ώστε για να βγει το αποτέλεσμα, το τελικό, εμείς το λέμε hit factor, ο οποίος συγκρίνεται με τους υπόλοιπους αθλητές για να μπορέσει να βγει ο νικητής. Να πούμε ότι υπάρχει και επιτροπή, γιατί εγώ όταν ήρθα για να παρακολουθήσω εκεί όλη αυτή την προσπάθεια και ευχαριστώ και πάλι για την πρόσκληση, είδα και μία κριτική επιτροπή, η οποία κριτική επιτροπή εντός εισαγωγικών, όμως από κάπου πρέπει να βγει ένα αποτέλεσμα. Άρα είναι σωστό μία κριτική επιτροπή να υπάρχει παντού, γιατί πάει να πει ότι είναι σωστά ρυθμισμένα όλα εκεί και λειτουργούν ρολόι. Για πες μας λίγο. Βεβαίως, μαζεύονται τα αποτελέσματα από τα στάδια όλων των σκοπευτών και τα δίνουμε μέσα στην γραμματεία. Η γραμματεία έχει ένα πρόγραμμα το οποίο περνάει τα αποτελέσματα μέσα σε ένα υπολογιστή και ο υπολογιστής μας βγάζει τον νικητή σε κάθε κατηγορία. Άρα δηλαδή το αποτέλεσμα βγαίνει μέσω κομπιούτερ? Μέσω υπολογιστή και προγράμματος, βέβαια. Ναι. Μάλιστα. Πόσες είναι οι βολές δηλαδή που μπορεί να ρίξει ένας σκοπευτής από το σύλλογο? Ξεκινάει από 9 βολές ανά στάδιο και μπορεί να φτάσει μέχρι 32. 32. Σε κάθε στάδιο. Και ποια είναι αυτά τα στάδια που ακολουθούνται, γιατί εγώ περάσαμε μαζί από κάποιες ειδικές ας πούμε stand, τα οποία ήταν τακτοποιημένα έτσι ώστε να μπορεί ο κάθε σκοπευτής να ρίξει, είτε είναι ένας πραγματικός στόχος, είτε είναι πίσω από ένα παράθυρο, είτε ανοίγει μια πόρτα. Για πες μας λίγο αυτό, γιατί ήταν πάρα πολύ ωραίο. Τα στάδια μας ξεκινάνε με αρρύθμιση μέχρι το 6, οπότε ο κάθε σκοπευτής πρέπει να περάσει από το κάθε στάδιο και να κάνει μόνος του τις βολές. Είναι ατομικό το άθλημα. Είναι ατομικό. Περνάει, σαφώς. Κάνει τις βολές του από 9, 12, 15 μέχρι 32 που είναι το μεγαλύτερο και γράφει τη βαθμολογία του ο κριτής. Ο κριτής παίρνει τη βαθμολογία του και τη στέλνει μέσα στη γραμματεία για να μπορέσει να καταχωρηθεί στα πρακτικά και να μπορέσει να βγει το τελικό αποτέλεσμα μετά τις βολές όλων των σκοπευτών. Κάτι που ήθελα να αναφέρω όταν μιλούσαμε για τα όπλα, και εδώ θα ήθελα λίγο να σταθούμε, γιατί έχει να κάνει με την ψυχολογία που έχει ο σκοπευτής και τις ιατρικές εξετάσεις που κάνετε και κάθε πότε τις κάνετε. Θα ήθελα λίγο να με βάλεις μέσα σε αυτό, γιατί η ψυχολογία ενός σκοπευτή και πόσο μάλλον σε ένα σώμα ασφαλείας παίζει καθοριστικό ρόλο, γιατί πρέπει να πάρει μία απόφαση η οποία είναι ζωή και θάνατος, έτσι. Ναι. Για πες μας λίγο. Ιωάννα μου, η ψυχολογία του σκοπευτή ξεκινάει από την σωστή χρήση ενός όπλου, σωστή εξοικείωσή του με αυτό το αντικείμενο. Και όχι μόνο. Έτσι και όχι ακριβώς. μόνο. Όταν σαν σκοπευτής μπαίνεις σε ένα στάδιο, ενώ έχεις κάνει τις προπονήσεις σου και έχεις εξοικειωθεί σωστά και έχεις παίξει σωστά τα στάδια σου και βγει ένα σωστό αποτέλεσμα, τότε αποκτάς αυτοπεποίθηση. Η αυτοπεποίθηση είναι βασικό προσόν, γιατί πάει να πει ότι εμπιστεύεσαι τον εαυτό σου, ξέρεις τις δυνατότητές σου και μπορείς να έρθεις αντιμέτωπος με κάθε είδους πρόκληση και να τη φέρεις εις πέρας, γιατί απλά γνωρίζεις και μπορείς να στηρίζεσαι σε σένα. Η αυτοπεποίθηση που αποκτάει ένας αστυνομικός σκοπευτής από την καλή χρήση ενός όπλου και την εξοικείωσή του με αυτό, γνωρίζει ότι όταν θα βγει το αντικείμενο για να το κάνει χρήση, θα πετύχει πάντα το στόχο του. Πολύ σημαντικό να πετυχαίνουμε τους στόχους μας, γενικά στη ζωή μας, δηλαδή να βάζουμε στόχους και να μπορούμε να τους πετύχουμε, γιατί έτσι μας δίνει τη δυνατότητα και να χαρούμε αυτό που πετύχαμε, αλλά βλέπουμε και τις αντοχές μας και αυτό που μας κάνει να έχουμε αυτή την υπομονή και την επιμονή να το πετύχουμε. Γιατί χωρίς στόχο και προσωπικότητα στο να μπορέσουμε να στηρίξουμε αυτό που θέλουμε, δεν νομίζω να υπάρχει καλό αποτέλεσμα. Άρα πρέπει να κάνουμε πρώτα προεργασία με τον εαυτό μας, και πόσο μάλλον όταν κρατάμε και χειριζόμαστε ένα όπλο, το οποίο είπαμε ότι το όπλο από μόνο του δεν έχει το πρόβλημα, αλλά αυτός που το κρατάει. Έτσι. Σωστά, ναι, σωστά Ιωάννα. Αυτός που χειρίζεται το όπλο είναι το πρόβλημα. Το όπλο είναι ένα μηχάνημα. Ο χειριστής είναι αυτός ο οποίος θα κάνει το λάθος και θα φύγει η βολή και θα χτυπήσει κάποιον. Εδώ τώρα μου έδωσες μια πολύ γερή πάσα, γιατί ακούμε ότι εξωστρακίστηκε η σφαίρα. Για πες μας λίγο εδώ,
την άποψή σου, γιατί πρέπει να το ακούσουν και οι φίλοι μας εδώ, για να καταλάβουμε αν αυτό στέκει, αν δηλαδή είναι υπαρκτό αυτό στο σώμα σας ή απλά το λέμε εμείς οι πολίτες για να καλύψουμε κάτι που είναι λάθος. Θα αναφέρεσαι στον άκερο πυροβολισμό. Ο άκερος πυροβολισμός δεν έρχεται ποτέ από μόνος του. Το λάθος το κάνει πάντα ο άνθρωπος. Ο άνθρωπος είναι αυτός ο οποίος βάζει το δάχτυλό του μέσα στη σκανδάλη, την πατάει και ενεργοποιείται το όπλο και φεύγει το φυσίκιο, φεύγει το βλήμα που την κάνει. Δεν υπάρχει δηλαδή άκερος πυροβολισμός, υπάρχει μόνο λάθος ανθρώπου. Άρα δηλαδή όλα σχετίζονται με το ανθρώπινο λάθος. Έτσι ακριβώς. Το εκπυρσοκρότηση δεν υπάρχει στα όπλα. Αυτό ήθελα να τονίσουμε εδώ, γιατί πολλές φορές τυχαίνει να ακούσουμε για θανάτους οι οποίοι έρχονται στο προσκήνιο, δηλαδή βγαίνουν στην τηλεόραση και λένε αυτό που ακριβώς αναφέραμε, αλλά δεν ισχύει. Έτσι, δεν μπορεί να φύγει μία σφαίρα από ένα όπλο αν εγώ δεν πατήσω τη σκανδάλη. Σωστά, πάρα πολύ σωστά, Ιωάννα. Αν δεν πατήσει ο χρήστης τη σκανδάλη, δεν ενεργοποιείται το όπλο. Εδώ τώρα θα ήθελα να μας πεις λίγο για όλες αυτές τις διακρίσεις που έχουμε εδώ και θα ήθελα λίγο να τονίσουμε και για τις διακρίσεις που έχεις πάρει εντός και εκτός Ελλάδος. Εκτός Ελλάδας ακόμα δεν έχω διαγωνιστεί, επειδή ξεκίνησα να διαγωνίζομαι για την Εθνική Ελλάδα το 2023. Έχω βγει πρωταθλητής Βορείου Ελλάδος στη ζώνη, στην Α ζώνη. Έχω βγει στην κατηγορία μου σε όλη την Ελλάδα τρίτος. Και με αυτές τις διακρίσεις έπαιξα και στο πανευρωπαϊκό. Άρα δηλαδή υπάρχει το ενδεχόμενο να βγεις και στο εξωτερικό. Θα γίνει μια προσπάθεια τώρα, εάν μπορέσουμε οικονομικά να τα καταφέρουμε, για να πάμε στο παγκόσμιο που είναι στη Νότια Αφρική. Πόσα άτομα θα πηγαίνετε σε αυτή την, σαν ομάδα δηλαδή, για να πάτε στην Αφρική? Συνήθως η εθνική ομάδα ήταν 30 άτομα. 30 όλων των κατηγοριών, γυναίκες και άντρες. Άρα δηλαδή όλη αυτή η επιχείρηση που θα στηθεί για να πάει εκεί, σας το ευχόμαστε, μπορεί να μην ήταν, να ήταν πολύ εύστοχη η ερώτηση που είπα, γιατί μπορεί να γίνει αυτό και το εύχομαι ολόψυχα να πάτε και να φέρετε πρωτιές για την Ελλάδα μας, για το σώμα που εξυπηρετείτε και μπορείτε να ρίξετε στο όνομα δηλαδή της αστυνομίας. Θα χαρώ πάρα πολύ να το μάθουμε. Δεν ξέρω αν θα μπορέσετε να το καταφέρετε. Εμείς σαν ήρεμη δύναμη το ευχόμαστε ολόψυχα. Πιστεύω στις δυνατότητές σας. Όμως θα ήθελα να μου πεις για ποιο λόγο δεν έχει γίνει ακόμα αυτό. Τα πρωταθλήματα έχουν συγκεκριμένη ημερομηνία. Οπότε το πρωτάθλημα το βγάζουμε προγράμματισμα είναι το 2025. Πάρα πολύ. Πιο μπροστά δηλαδή δεν είχε γίνει κάτι. Άρα δηλαδή περιμένουμε το 2025. Έτσι ακριβώς. Περιμένουμε να έρθει η ημερομηνία και να μπορέσουμε να πάρουμε κατατακτήριες μέσω των αγώνων και τις θέσεις που θα πάρουμε. Είναι κάτι καινούριο δηλαδή αυτό. Καινούριο όχι. Απλώς... Άρα εμείς δεν πήραμε μέρος. Ναι, δεν πήραμε εμείς μέρος ακόμα. Το ευχόμαστε ολόψυχα, Γιώργο, γιατί το αξίζετε. Κάνετε πολύ μεγάλη προσπάθεια εκεί. Χαίρομαι πραγματικά που μπόρεσα και το ανέδειξα και όχι μόνο το σώμα, την προσπάθειά σας, αλλά και σένα τον ίδιο, γιατί είσαι ένας αξιόλογος εκπαιδευτής. Χρειαζόμαστε τέτοια άτομα στο σώμα και θα ήταν ευχής έργο να μπορέσουμε να κάνουμε και αυτά που είπες πραγματικότητα και τα σκοπευτήριά μας να έχουν περισσότερους αστυνομικούς σκοπευτές, άρτια εκπαιδευμένους, από σωστά εκπαιδευμένους προπονητές όπως είστε εσείς και κάποιοι άλλοι που θα είναι καλό να τους αναφέρουμε. Στο δικό μας σκοπευτικό σύλλογο έχουμε τον Μωυσίδη τον Γιάννη, ο οποίος είναι και αυτός με την ίδια βαθμολογία μαζί μου Μίσια, εκπαιδευτής Μίσια. Τι είναι αυτό, να μας πεις? Διεθνής εκπαιδευτής. Μάλιστα. Οπότε μπορούμε να κάνουμε εκπαίδευση σε ανθρώπους σε 49 χώρες. Είναι αυτό που μας έφερες και έχεις δίπλα σου. Ναι, έτσι ακριβώς. Δείξτε το μας κιόλας για να καταλάβει ο κόσμος τι είναι αυτό. Είναι αυτό που δείχνουμε εδώ. Ναι. Είναι η τσάντα του εκπαιδευτή, του διεθνή εκπαιδευτή, το οποίο μέσα έχει τα βασικά για να μπορέσει να μάθει το βασικό χειρισμό ασφαλείας στους σκοπευτές. Άρα δηλαδή είσαι εσύ, ο κύριος Μωυσίδης Ιωάννης. Ναι. Και υπάρχουν και άλλοι σε όλη την Ελλάδα, οπότε είμαστε πάρα πολύ αξιοθαύμαστο αυτό. Ευχόμαστε να γίνετε περισσότεροι
Νομίζω ότι πηγαίνετε προς εκείνο το στόχο. Θα ήθελα τώρα να πούμε και ένα μήνυμα στους φίλους που μας παρακολουθούν, γιατί αναλύσαμε πάρα πολύ ωραία ζητήματα. Νομίζω ότι δώσαμε πολύ πλήρη την εικόνα ενός σκοπευτή και μάλλον έχει καταλάβει ακριβώς τι δουλειά γίνεται στο σκοπευτήριο, αλλά και με τον προσομοιωτή στο αστυνομικό μέγαρο της αστυνομίας. Θα ήθελα λίγο να μας πεις ένα μήνυμα από αυτήν όλη την κουβέντα που κάναμε προς τους τηλεθεατές και για τη σκοποβολή, αλλά και για το σώμα που βρίσκεσαι μέσα και θα το ακούσουμε με προσοχή. Θα ήθελα να πω σε όποιον θέλει να ασχοληθεί με την επαγγελματική σκοποβολή να το κάνει. Είναι ένα άθλημα το οποίο θα του δώσει αυτοπεποίθηση, αυτοέλεγχο, ισορροπία. Πνευματικά θα αισθάνεται πολύ δυνατός μετά την ενασχόλησή του με αυτό το άθλημα και να γνωρίζει ότι δεν υπάρχει κανένας κίνδυνος, τηρούνται όλοι οι κανόνες ασφαλείας. Οπότε, όποτε θέλει να έρθει, ας έρθει επάνω στο πεντάλεφο στον Άρες να μας βρει για να μπορέσουμε να τον βοηθήσουμε. Όσον αφορά το μήνυμά μου σαν αστυνομικός, θα ήθελα να σας πω να μην φοβάστε τίποτα. Οι αστυνομικοί πάντα θα βάζουν πλάτη για να είστε εσείς ασφαλείς και εμείς θα φροντίζουμε πάντα να εκπαιδευόμαστε όσο το δυνατόν περισσότερο με αυτά που έχουμε. Πάρα πολύ ωραίο το μήνυμα. Νομίζω ότι οι φίλοι μας που μας παρακολουθούν κατάλαβαν ακριβώς και την εκπαίδευση και το ρόλο που έχεις μέσα στο σώμα. Χαιρόμαστε πραγματικά και εγώ χαίρομαι πραγματικά, Γιώργο, που μπορέσαμε και κάναμε αυτή την πάρα πολύ ωραία κουβέντα. Μάθαμε πάρα πολλά. Μπορέσαμε να αναδείξουμε το έργο, την προσπάθεια, την αξιόλογη προσπάθεια που γίνεται εκεί και η εκπομπή φυσικά για την εκπομπή μας. Η εκπομπή σας, η Ήρεμη Δύναμη, μας έδωσε βήμα και μπορέσαμε να αναλύσουμε πάρα πολλά πράγματα με τη δικιά σου τη βοήθεια, Ιωάννα, η οποία είναι πάρα πολύ σημαντική και θα ήθελα να το συνεχίσεις και με άλλες υπηρεσίες που έχουμε στην ελληνική αστυνομία. Θα χαρώ πάρα πολύ και πραγματικά θέλω να πω ένα ευχαριστώ που μου δώσατε την ευκαιρία να μπω μέσα στο μέγαρο, στο αστυνομικό μέγαρο. Θα ήταν και για μένα τιμή να μπορέσω να προβάλλω όλες αυτές τις επίλεκτες ομάδες που έχει η αστυνομία μας. Είναι άξιες και αξιοσημείωτο αυτό, γιατί πρέπει να βγει προς τα έξω όλη η δουλειά που γίνεται και από τους αρχηγούς και από τους εκπαιδευτές και από τους ένστολους όλους που υπάρχουν εκεί και κάνετε την κατάλληλη εκπαίδευση για να είμαστε όλοι εμείς ήσυχοι και ασφαλείς. Θα ήθελα να πω ένα ευχαριστώ σε όλους τους φίλους μας που μας παρακολούθησαν σήμερα. Χαιρόμαστε που βγάλαμε αυτό το ζήτημα, ήταν πολύ λεπτό, όμως η δύναμη που βγήκε ήταν ήρεμη και πραγματικά είναι μια μεγάλη δύναμη η ελληνική μας αστυνομία και χαιρόμαστε πάρα πολύ που μας παρακολουθήσατε, ακούσατε την συνέντευξή μας εδώ και χαιρόμαστε γιατί θα σας έχουμε και την άλλη εβδομάδα εδώ για να αναλύσουμε ένα άλλο θέμα που είναι και αυτό εξίσου σημαντικό. Σας περιμένουμε λοιπόν το επόμενο Σάββατο στις 8 το βράδυ εδώ στην Ήρεμη Δύναμη. Καλό σας βράδυ!
Ζαχαροπλαστείο Αμόρε, Πολυτεχνείου 28, Σταυρούπολη, Θεσσαλονίκης.